Get out of here, kid. Γεια χαρά φίλες και φίλοι και καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο review από το Heroes for a Day φυσικά. Είμαι ο Αργύρης και καθώς με ξέρετε τόσα χρόνια, όταν έχουμε να κάνουμε με X-Men, έχουμε να κάνουμε με Cyclops. Καινούρια φιγούρα από την Hasbro, φυσικά για τη σειρά Marvel Legends, και η φιγούρα είναι βασισμένη στο House of X, μια σειρά κόμικ που επανίδρυσε τους X-Men, τους έφερε σε καινούριο status quo και φυσικά και ο Scott Summers δεν αποτελεί εξαίρεση, οπότε τι πιο λογικό να γίνουν φιγούρες και με τις καινούργιες τους εμφανίσεις. Λοιπόν, το κουτί φαίνεται πάρα πολύ ωραίο, έτσι, πολύ εντυπωσιακό, το λογότυπο των X-Men όπως θα το δείτε και στα comics, και αυτή η περίεργη γραμματοσυρά, έτσι, αυτή η καινούργια γλώσσα που έχουν οι μεταλλαγμένοι μεταξύ τους, έτσι, στο έθνος της Κρακόα. Δεξιά και αριστερά έχουμε ένα πολύ ωραίο artwork του Cyclops, πάνω και κάτω τίποτα το ιδιαίτερο, και πίσω έχουμε πάλι το ίδιο artwork του Cyclops, έτσι, πιο πλήρες τώρα, φαίνεται πολύ πιο ωραίο πραγματικά. Λοιπόν, εδώ έχει έτσι ένα mini bio σε διάφορες γλώσσες. Εδώ έχει όλες τις φιγούρες του συγκεκριμένου Wave, Wolverine, Professor X, η Omega Sentinel, η Marvel Girl, γνωστή ως Jean Grey, η Moira McTaggart, ο Magneto και ο Cyclops εδώ, και όλοι αυτοί, μάλλον σχεδόν όλοι αυτοί, περιέχουν κομμάτια για να κατασκευάσετε τον Tri-Sentinel. Λοιπόν, πολύ ωραία μέχρι εδώ τα πράγματα. Πάμε να δούμε όμως και τι θα γίνει άμα ανοίξουμε το κουτί και δούμε τη φιγούρα από κοντά. Πήγαμε. Και να τους λοιπόν ο Cyclops έξω από το κουτί του, και μέχρι στιγμής όλα βαίνουν καλώς. Συνήθως όταν ανοίγω φιγούρα Marvel Legends κρατάω λίγο την ανάσα μου μέχρι να δω τι είναι. Άλλες φορές βγαίνει, άλλες φορές όχι, άλλες φορές κάπου στη μέση. Μέχρι στιγμής φαίνεται να πηγαίνει καλά το πράγμα. Λοιπόν, ωραία, πολύ ωραία η στολή του Cyclops, πολύ ωραίο γενικά το sculpt της φιγούρας, με τους μυς εκεί, τα πλευρά, τα six pack, εδώ να πούμε το στέρνο, δικεφάλους, όλα αυτά φαίνονται πάρα πολύ όμορφα. Λοιπόν, η στολή αυτή ουσιαστικά είναι μια ένωση της στολής, έτσι, μιας μαύρης μπορντό κόκκινης στολής που είχε όταν θεωρείται ο επαναστάτης, έτσι, υπέρ των μεταλλαγμένων από το υπόλοιπο Marvel σύμπαν, πριν λίγα χρόνια δηλαδή. Απλά ότι αντί για κόκκινο τώρα το κυρίαρχο χρώμα είναι το μπλε, του έχουν προσθέσει γκρίζα gauntlets, μια utility belt λες και είναι ο Batman, για κάποιο λόγο τέλος πάντων, και αντί για X στην κουκούλα του έχουν βάλει τον κλασικό του visor, τον ασημένιο, ας πούμε, που θυμίζει και λίγο αστόνηση, μια X-Men ή κάτι τέτοιο. Το sculpt εδώ βλέπουμε επίσης στο πρόσωπό του, στο σαγόνι, όλα αυτά πολύ ωραίο φαίνεται, και γενικά η απεικόνιση μας αφήνει καλές εντυπώσεις. Πολύ ωραία. Πάμε τώρα στην άρθρωση. Ωραία ποιότητα στο πλαστικό του. Λοιπόν, το κεφάλι ανεβαίνει λίγο, κατεβαίνει αρκετά, σκύβει, ωραία, περιστρέφεται κανονικά, έτσι, πάνω σε ball joint, πολύ ωραία. Όμως σηκώνεται προς τα πάνω και προς τα κάτω, περιστρέφεται, ωραίες αρθρώσεις. Ο δικέφαλος έχει σουιβελάκι και πάει γύρω γύρω, διπλό joint στον αγκώνα, κλασικά. Λίγο πολύ τα ξέρετε κι εσείς, έτσι, δεν αλλάζει κάτι. Η άρθρωση είναι κλασική της Marvel Legends. Λοιπόν, εδώ περιστρέφεται και πάει μέσα έξω ο καρπός. Ομοίως και εδώ, απλά εδώ έχουμε το κλασικό χέρι του Cyclops με τα προτεταμένα ελαφρώς δάχτυλα που πάνε στο visor και καλά για να ενεργοποιήσουν, να εξαπολύσει τις ακτίνες του. Λοιπόν, κάτω από το θώρακα έχουμε άρθρωση
ο οποίος πάει πίσω, σκύβει αρκετά, ωραία. Πάνω από τη ζώνη έχουμε σουιβελάκι το οποίο περιστρέφεται πολύ καλά. Αρχίζω και εντυπωσιάζομαι για αυτά που βλέπω, χωρίς να θέλω φτου να το χρουσουζέψω. Λοιπόν, το πόδι εκτείνεται κανονικά προς τα μπρος, σουιβελάκι στο μπούτι, ωραία, κλασικά διπλό joint στο γόνατο, λυγίζει μέχρι πίσω, τέλεια, πολύ ωραία. Ρε παιδιά, τι έγινε, πήρανε μπρος εκεί στη Hasbro, σουιβελάκι στη γάμπα, συγγνώμη, και φυσικά το κλασικό joint στον αστράγαλο της Marvel, ο οποίος πάει πάνω, κάτω και λυγίζει έξω και μέσα. Μπράβο παιδιά, τι έγινε ξαφνικά, βγάλαμε ποιοτικές αρθρώσεις. Τι γίνεται ρε παιδιά, νομίζω, δεν ξέρω, μόνο τον Spider-Man, αν έχω πιάσει έτσι με τόσο καλή άρθρωση σε προηγούμενο βίντεο. Δεν θυμάμαι, αλλά εντυπωσιάζομαι και μάλιστα θετικότατα. Πάρα πολύ ωραία. Και επειδή προφανώς η φιγούρα σέβεται και τον εαυτό της, έχει και κάποια εξαρτηματάκια. Έχουμε ένα εναλλακτικό κεφάλι του Cyclops, το οποίο είναι φτιαγμένο για να εξαπολύει ακτίνες και είναι έτσι και πιο θυμωμένο. Έτσι, εδώ έχει εσοχή λοιπόν, και σε αυτό το εξάρτημα μπορείτε να προσαρμόσετε αυτό το εξάρτημα, το οποίο φυσικά είναι οι ακτίνες του. Οι ραβδόσεις νομίζω πάνε προς τα κάτω, μπαίνει έτσι, πανεύκολα, στέκεται, καθόλου wobbly, πολύ ωραίο, πολύ σταθερό, ωραία δουλειά. Και έχουμε φυσικά και το αριστερό χέρι του Tri-Sentinel, το οποίο ωραίο βαψιματάκι, έτσι μοβίζει κάπως, έτσι ψήλο ηριδίζον θα το έλεγα. Δεν ξέρω τώρα αν είναι αστοχία στη βαφή ή όντως ηριδίζει. Εμένα μου φαίνεται ότι ηριδίζει. Και γενικότερα έτσι έχει ωραίο design. Η άρθρωσή του πάει καλά. Εδώ στον ώμο είναι λίγο σφιχτό, αλλά καλά πάει και αυτό. Και φυσικά ο καρπός μπαίνει μέσα και έξω και περιστρέφεται. Ωραία δουλειά. Τι έγινε ρε Hasbro? Μπράβο. Αυτή τη φορά σου δίνω τα εύσημα. Και το λέω παρόλη την ανησυχία μου για το τι θα έβγαινε μέσα από το κουτί. Πολύ ωραία φιγούρα. Και ποιοτικά το υλικό και οι αρθρώσεις και το paint job, η απεικόνιση, μια χαρά. Μπράβο Hasbro. Χαίρομαι πάρα πολύ που διαψεύδομαι αυτή τη φορά και μάλιστα σε μια φιγούρα η οποία απεικονίζει ένα χαρακτήρα που λατρεύω εδώ και δεκαετίες στα κόμιξ. Τι άλλο να πω. Τέλεια. Δεν θα μπορούσε να έχει έρθει σε καλύτερη στιγμή, έτσι τώρα που και ο Cyclops γίνεται έτσι πιο ηρωικός στα κόμιξ, είναι αρχηγός των X-Men, δεν είναι τόσο εθνάρχης, αλλά πραγματικά ας πούμε ξαναβλέπουμε έτσι τον παλιό καλό Scott Summers που δεν νοιάζεται μόνο για τους μεταλλαγμένους, αλλά νοιάζεται για όλους, έτσι έχει την ηθική του, έχει τους ηθικούς του κανόνες, έτσι τις αρχές του, και είναι έτσι πολύ ωραία, συνάδει πάρα πολύ καλά. Μπράβο λοιπόν για το House of X-Wave, πολύ ωραία τα πράγματα. Λοιπόν, και για να κλείσουμε και αυτό το βίντεο, εγώ έμεινα πολύ ευχαριστημένος από αυτή τη φιγούρα. Το είπα και πριν στο βίντεο, αλλά θα το ξαναπώ ότι κάθε φορά που παίρνω φιγούρα Hasbro Marvel Legends, τα πράγματα παίζονται έτσι μέχρι να ανοίξουμε το κουτί. Δεν θα αμφισβητήσω το γεγονός ότι έχει μεγάλη πλέον ποικιλία στην απεικόνιση ηρώων. Μπορείτε να βρείτε όλους τους αγαπημένους σας ήρωες, σχεδόν ίσως όλους, από διάφορες εποχές του σύμπαντος της Marvel, εναλλακτικές πραγματικότητες, την κύρια πραγματικότητα, έτσι την Earth 616, και η ποικιλία έτσι είναι κάτι που θέλουμε, οπωσδήποτε. Τώρα ποιοτικά, άλλες φορές μας έχει βγει, άλλες φορές όχι. Αυτή εδώ η περίπτωση είναι ένα ναι,
είναι οπωσδήποτε ναι, έτσι, είναι σίγουρα καλή περίπτωση. Και από εκεί και πέρα ο λόγος εσάς. Εγώ σας τη συστήνω ανεπιφύλακτα για όποιον θέλει να την πάρει. Είτε είναι συλλέκτης X-Men, είτε είναι συλλέκτης γενικότερα Marvel Legends, είτε του αρέσουν απλώς οι φιγούρες 6 inch. Και πείτε μας και εσείς στα σχόλια πώς σας φαίνεται η φιγούρα μέσα από το review, αν θα την πάρετε ή αν την έχετε πάρει, πώς σας βγήκε. Φυσικά, αν σας άρεσε το βίντεο μπορείτε να κάνετε like και να σχολιάσετε ό,τι θέλετε από κάτω. Να κάνετε εγγραφή στο κανάλι του Heroes for a Day στο YouTube. Θα το εκτιμήσουμε πάρα πολύ, μας βοηθάτε πάρα πολύ. Μπορείτε να μας ακολουθείτε και στο Facebook, στη σελίδα μας, και να σχολιάζετε ό,τι θέλετε και εκεί, φυσικά, και να μαθαίνετε νέα που κυκλοφορούν. Άμα σας αρέσουν τα top 10 με pop κουλτούρα, μπορείτε να τα ακούτε με τη φωνή μου στο nerdpop.gr. Τα βίντεο μας μπορείτε να τα βλέπετε και στο monkeybros.gr. Και μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε καλά. The Heroic continues.